για την παράδοση. Σίγουρα παράδοση δεν είναι κάτι μουσιακό. Η παράδοση ζει. Η παράδοση είναι, όταν είναι όμορφη και όταν είναι τόσων χρόνων όσο η ελληνική παράδοση, είναι σαν τις όμορφες ρητίδες ενός γυρασμένου προσώπου. Τώρα για το παραδοσιακό επάγγελμα. Το παραδοσιακό επάγγελμα δεν σβήνει ποτέ, όχι μόνο γιατί καλύπτουν τις ανάγκες τα νέα τεχνολογικά μέσα. Δεν σβήνουν ποτέ διότι όταν υπάρχουν οι βασικές ανάγκες ενός έθνους, όταν υπάρχει αυτό το χρώμα, αυτός ο ήλιος, αυτό το χώμα, αυτά είναι αναγκαίο να βγουν για να εκφραστούν οι Έλληνες. Άρα το παραδοσιακό επάγγελμα είναι κάτι που μπορεί όχι απλά να είναι βιώσιμο, αλλά να είναι και καρπερό και αποδοτικό. Η κύρια δραστηριότητα της Ένωσης που μας ενδιαφέρει είναι η παραγωγή τυροκομικών προϊόντων στο τυροκομείο που έχει και ο εφοδιασμός των παραγωγών μελών των συνεταιρισμών με ό,τι εφόδια χρειάζονται για τη σύντηση ή την υγιεινή των ζώων. Τι παράγει τώρα η Ένωση? Η Ένωση παράγει κυρίως φέτα βαρελίσια, με την οποία τροφοδοτεί την εσωτερική αγορά, αλλά ιδιαίτερα την αγορά της Αθήνας μέσα από την αλυσίδα του σκλαβενού. Δεν πουλάει αλλού η Ένωση. Πουλάει μόνο στο Βερόπουλος που λέει φέτα Καλαβρίτων. Είναι από άλλα τυροκομεία της περιοχής των Καλαβρίτων. Έτσι. Ο Σκλαβένης πουλάει φέτα συνεταιρισμού Καλαβρίτων. Ο συνεταιρισμός είναι ένας. Τα άλλα τυροκομεία όλα είναι ιδιωτικά. Έτσι. Δικαιούνται να λένε φέτα Καλαβρίτων γιατί είναι ιδιωτικότητα. Εμείς λέμε ότι είναι φέτα του συνεταιρισμού Καλαβρίτων. Το κακό είναι ότι υπάρχουν και κάποιοι άλλοι βιομήχανοι, βιοτέχνες που παράγουν τυριά εκτός περιοχής Καλαβρίτων και παπηλεύονται το όνομα και το λένε και εκείνοι Καλάβρητα. Υπάρχει όμως κάποιος που να καθορίζει το τι είναι? Ναι, υπάρχει μια υπηρεσία σημάτων στο Υπουργείο Ανάπτυξης, στο παλιό Υπουργείο Εμπορίου, η οποία υποτίθεται επιλαμβάνει αυτών των θεμάτων όταν κάνει τις καταγγελίες. Ήδη είμαστε σε αυτή τη φάση, αλλά είναι λίγο δυσδιάκριτα τα όρια, ποιος έχει το δικαίωμα και τι δικαίωμα έχει και τις πιο πολλές φορές δεν βρίσκεις το δίκιο σου. Το βασικό λοιπόν προϊόν είναι η φέτα, η βαρελίσια. Και είναι pop. Τι σημαίνει pop? Είναι... Μπράβο. Και αυτό είναι ένα δικαίωμα που έχει αποκτήσει η Ελλάδα με απόφαση της κοινότητας, έτσι, από το 2002, ότι μόνο ένα τμήμα της Ελλάδος, κυρίως η υπηρετική χώρα, συν την Μυτιλήνη, έχει δικαίωμα να παράγει αυτό το λευκό εγωπρόβιο τυρί με την επωνυμία φέτα. Είτε σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, π.χ. Επτάνησα ή Κρήτη, παραχθεί, πρέπει να το λένε λευκό τυρί και όχι φέτα. Και πολλό δε μάλλον σε άλλες χώρες της κοινότητας, οι οποίες δεν επιτρέπεται να πούνε τον όρο φέτα. Έχει μόνο αυτό το τμήμα της Ελλάδος. Γι' αυτό και σημαίνει λέγεται προστατευμένη ονομασία προέλευσης. Άρα και πιστεύεις ότι τα παραδοσιακά επαγγέλματα εκλείπουν σήμερα στις μέρες μας από την καθημερινότητα και τη ζωή μας? Η παράδοση ζει μέσα μας. Είναι βιώματα τα οποία τα κουβαλάμε στο DNA μας, νομίζω. Τα παραδοσιακά επαγγέλματα κουβαλάνε την ιστορία μας. Δεν γίνεται να εκλείψουν. Έχουμε την υποχρέωση, όπως τα παραλάβαμε από τους δικούς μας γονείς, να τα δώσουμε κι εμείς στα δικά μας παιδιά. Δεν μας ανήκει η ιστορία, απλά τη μεταφέρουμε. Πιστεύεις ότι οι απογόνοι μας πολεμήσανε για αυτά τα έθιμα, παλέψανε, χάσανε τις ζωές τους? Για αυτή την ιστορία, για αυτά τα έθιμα, τα ήθη μας, τα κάνανε βιώματα δικά τους. Ζούσαν από αυτά. Ήταν επάγγελμα, ήταν όλη τους η ζωή. Μπορεί σήμερα να μην υπάρχουν οι ίδιες ανάγκες για να υπάρχουν σε επαγγέλματα, αλλά
Υπάρχει η ανάγκη να μεταδώσουμε την ιστορία μας. Πρέπει να κάνουμε τα παραδοσιακά επαγγέλματα σύγχρονα, να τα φέρουμε στις μέρες μας και να δούμε πώς μέσα από τη δικιά μας ιστορία, προσωπικότητα σαν Ελλάδα, να καλύψουμε τις σύγχρονες ανάγκες. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Ένα κλειδάκι. Και αυτό κάτι μου λέει, αλλά τι είναι αυτό, κάτι Πραγματευτής, ζευγάς. Δυστυχώς τα παραδοσιακά επαγγέλματα έχουν αντικατασταθεί από άλλες τις μέρες μας. Η μηχανή έχει αντικαταστήσει τον άνθρωπο και πάρα πολλά από αυτά έχουν εκλείψει. Καλό είναι οι νέοι να μαθαίνουν για τις ρίζες τους και την παράδοσή τους, γιατί ένας άνθρωπος χωρίς παρελθόν είναι άνθρωπος χωρίς μέλλον. Πρέπει να μαθαίνουμε την ιστορία μας, να μαθαίνουμε πώς ζούσαν οι γονείς μας, οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας, και σε αυτό το πράγμα βοηθάει πάρα πολύ όλο αυτό το πρόγραμμα και είναι μια πάρα πολύ ωραία σύλλογη προσπάθεια. Το ευχαριστήκαμε όλοι πάρα πολύ, το πέρασαν πάρα πολύ όμορφα και το αποτέλεσμα ήταν πολύ ικανοποιητικό. Και το πιο σημαντικό αυτό είναι ότι είδαμε τη χαρά του κόσμου που ήρθε και μας παρακολούθησε. Και βέβαια μέσα από όλο αυτό γνωρίσαμε καινούριους ανθρώπους και μάθαμε κι εμείς πολλά πράγματα για τα παραδοσιακά επαγγέλματα που δεν τα γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Καραβομαρακός. Η παράδοση για μένα σημαίνει πέρα από κάτι ρομαντικό. Πιστεύω ότι θα έπρεπε να αναρωτηθούμε και για τη βιωσιμότητα που έχει κάποιες φορές η αναβίωση κάποιων επαγγελμάτων και να σκεφτούμε κατά πόσο είναι χρήσιμο, για τη χρησιμότητα που έχει μια τέτοια διαδικασία. Σίγουρα είναι κάτι ρομαντικό, κάτι το οποίο σίγουρα θα μας φέρει νέες θέσεις εργασίας. Καινούρια, σίγουρα να εξυγχρονιστούν κάποια επαγγέλματα, όχι τόσο να αναβιωθούν. Θα προσφέρει κάποια ποιότητα στην ζωή. Γανωτής. Για να ξαναβρούμε ό,τι έχουμε χάσει, για να προστατεύσουμε ό,τι κινδυνεύει. και ομορφιά. Ποιότητα. Ομορφιά. Καλημέρα. Είμαστε στην Αίγινα, στο ξενοδοχείο αρχοντικό της Αίγινας. Ένα σπίτι του 1700 που έχει μετατραπεί σε ξενοδοχείο. Είναι καταπληκτικός ο χώρος, είναι καταπληκτική η άβρα που εισπράττει κανείς εδώ. Τελειώσαμε με την παρουσίαση των θεατρικών μονόπρακτων για τα παραδοσιακά επαγγέλματα, που επιτέλους με αυτό το άγχος όλα πήγαν καλά, ο κόσμος κατενθουσιασμένος, οι ίδιοι εμείς ικανοποιημένοι για το αποτέλεσμα της δουλειάς μας, και τώρα απολαμβάνουμε το καφεδάκι μας. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, 4 hands and then away. Both under influence, we had divine sense to know what to say. Mind is a razor blade to call for hands of above to lean on. Would it be good enough for me now? One night of magic rush, the
start a simple touch, one night to push and scream, and then relief, 10 days of perfect tunes, the colors red and blue. We had a promise made, we were in love. To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough for me. To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough. And you knew the hand of the devil, and you kept us awake with closed teeth, sharing different heartbeats in one life. To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough for me now. To call for